Όχι ρε. Τι κάνει τώρα. Κάτσε να με πάρουν οι κάλικες. Τι λέει ρε. Πάτα σκανδάλι ρε μαλάκα. Έτσι. Άσο, λες εμά βε, λες εμά. Τι, κλωτσέσαι πολύ. Μα φόρτε. Κράτα γέρα, κράτα γέρα. Το μαρακιλάρι το, πώς το κρατήσεις. Ρίξε μία-δύο να δούμε. Μα φόρτε είναι. Λες να κλωτσάει πολύ. Ρε μαλάκι νερό απάνω. Πού και τρέχει αυτού. Ρίξε μία-δύο-τρεις ρίξε. Είναι πριν του είχε, Και άστα. Άλεξ με και τραβάς τώρα γιατί κάνω δοκιμαστική. Ναι, άστα δεν πειράζει. Το πρέπει να σου δώσει εκεί κάτι. Το έχει γεμάτο λέει, μόνο τραβά σκανδάλι και είναι γεμάτο. Το παλάκι γλιστράει ρε μαλάκα, μου φύγει. Ρεσκάτο, Το γεια κάθε φορά το μπου. γέματα ρε μαλάκα. Κράτα το γέρα. Μενάγκα. Για να το ρίξω. Μαλάκα. Πάρ' το κάρι. Άκη μους. Είπα στην μπλοκή. Τράβα, κλάνκ. Και πέσε κάτω. Θα μου φύγει. Ω, η σφαίρα, φλούτσα. Ωραία μαλάκα, είναι παλιές Τραβάς τώρα. Τραβάω τώρα, έτσι. Τραβάς ένα λεπτό ρε μαλάκα. Έλα, εσύ. Για να το κλωτσάει. Α, δεν κλωτσάει ρε μαλάκα. Δύο έριξε. Καταρρυπάς. Έλα, γρήγορα να φύγουμε. Δεν μαλάκα, δεν κλωτσάει καθόλου.